Μανώλη, μιλάς αν θέλεις. Μανώλης Μακαρατσής, Γόντενα, Σκυλμένο. 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Βάζω εγώ γάμισε. Θωμά, στα πόσα είπαμε? 20 θερμίδες. Θα μου λέτε εσείς το διάλειμμα, παιδιά, εγώ δεν θυμάμαι. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ανέβα, 10, ίσως το 25, 11, πάμε ανέβα, 12, 13, 14, πάμε, 15, 16, πάμε, 17, 1,40, 18, πάμε, 19, 20, συνέχισε, 21, είσαι 1,50, πάμε, 22, 23, 1,55, 24, κάντο, 25, εντάξει, κομπλέ, 2 λεπτά, stop. Έχεις ένα το διάλειμμα. 25 κάνε. Να θυμάσαι 25 κάνε. Πόσο? Μάξ, τώρα έχει κάνει 25. Δεν συγχρονιστήκαμε καλά. Εγώ Θεό, παίρνω την ευθύνη πάνω μου. Μην αγχώνεσαι, είναι η πρώτη φορά. Είσαι 2,31. Ρίξε τον παλμό σου, 2,33. Έχεις ακόμα 20 δεύτερα διάλειμμα. 24. Κουλ, θα σου πω εγώ αν δεν μέτρης. Γύρω στα 15 δεύτερα. Ακόμα. Στήσου. Θα σου πω. Πες 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Το σπάσεις, το σπάσεις, θα το πληρώνεις. Φίλε, κόβεις την κάμερα. Κράτα ένα αριθμό, Μην το σκέφτεσαι, κράτα το ρυθμό σου, τράβα. Μπράβο. Αλλά 10 είναι. Ωραία, τώρα τράβα γύρι. Δώσ' το. Τράβα πίσω του. Πάμε, μπεκ! 1, 2, πάμε, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 4, 30, 12, 3, πάμε, με
Μετράτε. Ανέβασε τώρα, ένα. Ωραία. Κάνω. 16. Πάμε. 17. Δώσε. 18. 4,50. Μην τα παρατάς. 19. Λίγο είναι. Θα ξεκουραστείς. Πάμε. 20. Δώσ' με άλλο ένα. 21. Κουλ. 5-21. Μετά και εσύ μην το χάσω γιατί εύκολο το χάσω. Καλά. 25-21 κρατήστε κι εσείς. 25-21 να θυμάστε κι εσείς γιατί δεν ξέρεις. Εγώ μπορώ να πω 10 και να πάω στο 15 μετά. Δεν είναι κάτι. Ένα λεπτό έχει. Όσο έχει. 5-45. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε. Πάμε λίγο κάτι να ακούσουμε τα πόδια σου, Μαδονικά. Μπράβο, ωραίο. Ωραία, και μπράβο. Πάμε. Δώσε λιγάκι. Μην το σκέφτεσαι. Πίσω. Μπράβο, αυτό. Πάμε. Ανέβασε λιγάκι. Πάμε κι άλλο. Πάμε. Έλα, Μανώλη, τώρα, μην το κόβεις. Έλα, πειλά. Έλα Μανώλη, δώσ' μου λίγο στα τελευταία. Πάμε. Δώσε. Τέσσερα, ακόμα ένα. Πάμε, βάρα δύο καλές. Πάμε, πάμε. Δεν αφήσεις. Πάμε. Έλα, κάνε. Πάμε, μην τα αφήσεις, ρε. Πάμε. Δώσε τώρα, πάμε. Σπάστο. Έλα ρε. 7-21. Σπάστο. 1. 2. Ανέβασε, Μανώλη, ένα. 3. Τελειώνεις τώρα, τελειώνεις, άντε. 4. Είσαι 7-32. Πάμε, δώσε. 5. Αύξησε το. Ανέβα. 6. 7. Έλα. Πέφτε με τη μία κάτω, με τη μία. 8. Με τη μία κάτω. 9. Πάμε. Κάτσε γκο, δεν ακάνεσαι κάτω, Μανώλη. 10. 7-50. 11. Άλλα δύο. 12. Άλλο ένα. 13. Τέλος. Δεν μοιάζει. Πολύ κακό. Το τελευταίο σπάστε. Έχεις πόδια εκεί. Και κλέψε λίγο εδώ, Μανώλη. Κλέψε λίγο. Αυτό μην το κάνει. Πόσο έκανε? 13. Αυτό. Ή θα κάνεις 18 ή θα κάνεις 21 και 13. Δεν υπάρχει περίπτωση. 8-35. Έχεις ακόμα. Μανώλη, παρανάσες. Και ό,τι θα κάνει, πάλεψε το, μην κάνεις αυτή τη διαφορά. Πες μου. Μανώλη, είναι ένας γύρος, μετά ξεκουράζεις. Πόσο έχουμε? Πάμε, sorry. Πάμε. Πάμε. Συγγνώμη. Ξεκινάς. Ήμασταν εντός χρόνου. Ενώ ήμασταν καλά. Είναι το τελευταίο σου. Τράβα γρήγορα και σπάστο. Πάμε. Τράβα, μην το σκέφτεσαι. Μην το σκέφτεσαι. Σφίξε κοιλιά, πάμε. Άστο μπροστά, κι άλλο μπροστά σου.
Μη πέφτεις. Πάμε, δώσε, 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 δώσε. Όλο μπροστά, πάμε! Πάμε! Μετά το 15 δώσ' μου, να το κάνεις γρήγορα. Πάμε, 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 πάμε. Έλα ρε φίλε, δώσε λιγάκι. Ανέβασε, ανέβασε, πάμε! Πάμε, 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 πιο γρήγορα! Δύο τελευταία είναι, σπάστο. Πάμε! Πάμε! Πήγε, πήγε, γρήγορα, πήγε! Μπροστά, πόδια, μπροστά. Εδώ, σπριτ, σπριτ, πάμε. Είσαι 10-21. Πάμε, σπριτ, πάμε, ό,τι έχεις. 2, Πάμε, πάμε, πιο γρήγορα! 3, πάμε κι άλλο ρε, τι είναι αυτό. 4, πάμε. 5, θα παρατάς. Πάμε, πιο γρήγορα, ρε Μανώλη! 6, πάμε, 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 πάμε. 7, πάμε, μην τα παρατάς, πάμε. 8, 10-40 είναι, 10-40 είναι. 9, 10-45 είναι εκτός μου. 10, πάμε. 11, πάμε, πάμε, πάμε. 12, δώσ' μ' άλλο ένα, δώσ' μ' άλλο ένα, δώσ' μ' άλλο ένα. 13, τέλος. Πρέπει Έχεις κόψει. να κάνω κάτι, όχι. Μανώλη, έχεις πει το όνομά σου. Εντάξει. Το κόβουμε, ωραία. Εντάξει, κόψε.